Υπάρχει μια λεπτή γραμμή μεταξύ του να είμαστε υπερήφανοι για τα επιτεύγματά μας και να είμαστε αλαζόνες και να θεωρούμε τους εαυτούς μας περίπου αναντικατάστατους. Το καμπανάκι του Κυριάκου Μητσοτάκη προς τα γαλάζια στελέχη ήταν ηχηρό. Του ζήτησε ενσυναίσθηση και όχι αλαζονία, σημειώνοντας ότι μόνο έτσι θα πείσει η Νέα Δημοκρατία πως αυτοδύναμη νίκη στις εκλογές έχει σημαντική σημασία για τη χώρα. Μόνο έτσι θα πείσουμε τους πολίτες και ειδικά τους πιο καχύποπτους ότι πράγματι η Νέα Δημοκρατία αξίζει να μπορέσει να συνεχίσει αυτό το σπουδαίο έργο το οποίο μέχρι στιγμής έχει ξεκινήσει. Και αυτός είναι και ο βασικός λόγος για τον οποίο επιμένουμε στις επόμενες εκλογές να μιλούμε για την ανάγκη μιας αυτοδύναμης Ελλάδος, όχι απλά μιας αυτοδύναμης Νέας Δημοκρατίας. Οι επισημάνσεις του Πρωθυπουργού έρχονται την ώρα που μεγάλος αριθμός νοικοκυριών δοκιμάζεται από την ακρίβεια και το υψηλό ενεργειακό κόστος. Αυτό είναι και το πεδίο που η κυβέρνηση δέχεται τη σφοδρότερη κριτική. Όταν στη χώρα είσαι 220 πάνω και ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι στο 62, μία λέξη μπορεί να το περιγράψει αυτό. Αυτό είναι λαϊλασία. Αυτό το οποίο χρειαζόμαστε είναι αλλαγή μοντέλου. Δεν είναι βιώσιμο να δίνουμε 2 δις το Σεπτέμβρη. Αυτά τα επιδόματα από ποιον φεύγουν? Φεύγουν από τους πολίτες και πηγαίνουν σε αυτούς που κερδοσκοπούν. Στο συνέδριο των Ευρωσοσιαλιστών στο Βερολίνο, ο Νίκος Ανδρουλάκης ζήτησε κοινή προμήθεια φυσικού αερίου για όλες τις χώρες της Ένωσης με στόχο τις χαμηλότερες τιμές. Πρέπει να κάνουμε μια κοινή παραγγελία φυσικού αερίου που θα ρίξουν τις τιμές και βέβαια ένα νέο ταμείο ανάκαμψης, όπου χρήματα σε μορφή επιδοτήσεων θα στηρίξουν την εγχώρια παραγωγή και τα ευάλωτα νοικοκυριά.